Φίλες και φίλοι, γεια σας. Όπως κάθε Παρασκευή είμαστε και σήμερα εδώ να κάνουμε μια ανασκόπηση της τρέχουσας επικαιρότητας, να πούμε μερικά πράγματα, να τα ακούσουν όλοι και στο τέλος εσείς είστε ο κριτής που βγάζει τα συμπεράσματά του. Εγώ περιμένετε να ακούσετε για το Κατάρ, να σας πω τι γίνεται εκεί κάτω. Στα διεθνή παιχνίδια ήδη έχετε καταλάβει ότι αυτό που σας δείχνουν δεν είναι, αλλά είναι πάντα κάτι άλλο. Εκεί τώρα λοιπόν παίζονται τα μεγάλα συμφέροντα του πετρελαίου, ακουμπάει το Κατάρ με το Ιράν. Το Ιράν είναι υποψήφιο για μια γενικότερη επέλαση, η οποία θα γίνει, και δεν ξέρω αν θα έχει και τον τίτλο Μέγας Αλέξανδρος, μιας και η Περσία είχε ανοιχτούς λογαριασμούς με εμάς από το παρελθόν. Αυτό το λέω χαριτολογώντας βέβαια. Από εκεί και πέρα μπορεί να είναι και έτσι, αλλά είναι οικονομικά συμφέροντα και στα οικονομικά συμφέροντα βεβαίως τα ντύνουμε στη διεθνή πολιτική σκηνή με κάποια άλλα πρόσκαιρα πράγματα, ότι εκεί ξέρεις είναι η ISIS, εκεί είναι αυτό και δημιουργείται αυτή η κατάσταση. Θα σας πω όμως λίγα για την Αγγλία και για τις εκλογές. Είδατε λοιπόν τι συμβαίνει όταν ο ηγέτης ή η ηγέτιδα ή η ηγέτης ενός κράτους δεν ακολουθεί τα θέλω του λαού της. Νόμιζε ότι θα κάνει εκλογές περιπάτου από το Brexit, δηλαδή η έξοδο της Βρετανίας, την οποία πήγε να κάνει. Δεν έγινε έτσι. Γιατί κόβονται τα επιδόματα των σπουδών στους νέους της Αγγλίας και οι νέοι στράφηκαν σε αριστερή κυβέρνηση, παρακαλώ, η οποία θέλει να είναι στην Ευρώπη. Ενώ αντίθετα η συντηρητική κυβέρνηση δεν ήθελε να είναι στην Ευρώπη. Πιθανόν γιατί έτσι έπρεπε στις ισορροπίες που σας είχα πει στο παρελθόν. Βλέπετε λοιπόν όμως ότι ο λαός πώς φέρνει τα πάνω κάτω. Και εκεί που δεν είχε κανένα λόγο να κάνει εκλογές, η πρωθυπουργός της Αγγλίας βρίσκεται σήμερα να μην έχει κοινοβουλευτική πλειοψηφία και να μην μπορεί να αποφασίσει και να φτάσει στο σημείο να πάει στις καλένδες, στη συζήτηση με την Ευρώπη με ένα, που δεν ξέρω αν θα παραμείνει κιόλας, βαρύ στο κεφάλι της, μια βαριά παρακαταθήκη. Για όλους αυτούς τους λόγους λοιπόν θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί όσοι νομίζουν ότι μπορούν να ξυλώσουν το πουλόβερ που λέγεται Ευρώπη. Ο κόσμος πλέον ξέρει τι παίρνει από την Ευρώπη και εμείς εδώ που έχουμε τα προβλήματά μας με την Ευρώπη θα πρέπει να κατανοήσουμε ότι μέσα από την Ευρώπη θα μπορέσουμε να φτάσουμε στη λύση των προβλημάτων μας. Είμαστε ένα κράτος πλέον. Μπορεί να μην έχει στρατό, να μην έχει αστυνομία, να έχουμε την αυτοτέλειά μας ως καντόνι, περιοχή, η οποία αυτοδιοικείται, κάπως έτσι. Και όλες μαζί αποτελούν αυτό που λέμε Ευρώπη. Αλλά θα πρέπει να κατανοήσει ο κόσμος ότι δεν μας φταίνε μόνο οι άλλοι για τα προβλήματά μας. Φταίμε και εμείς με τους υπερδανισμούς που ζούσαμε στο παρελθόν κλπ. Πάμε τώρα στην έκθεση της Γερμανίας που σας είχα πει ότι θα μιλήσουμε εν εκτάσει εκεί που πήγαμε τους υπόλοιπους συναδέλφους μου από την Πελοπόννησο. Είναι πάρα πολύ μπροστά οι άνθρωποι. Πάρα πολύ μπροστά. Εκεί λοιπόν άρχισα να σκέπτομαι πώς μπορεί ένας Δήμος να λειτουργήσει από μόνος του. Ακριβώς όπως σας το λέω. Εμείς παίρνουμε 640.000 το χρόνο, 650 το λέω χοντρά για έργα. Εκεί είδα λοιπόν ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε ταμείο, οι Δήμοι να δημιουργήσουν ταμείο. Και αντί να παίρνω αυτά τα χρήματα που μου δίνει το κράτος, να παράγω χρήμα χωρίς να φορολογώ. Παράδειγμα. Εκεί έδειχνε λοιπόν πώς μπορεί ένα σπίτι να έχει συλλέκτες ηλιακούς στη Γερμανία τώρα, έτσι, που τον ήλιο τον βλέπουν στο περίπου. Όχι στην Ελλάδα, που ο ήλιος είναι καθημερινή επίσκεψή μας 364 από τις 365 μέρες το χρόνο, γιατί και εκείνες που είναι σκοτεινές βγαίνει για λίγο ο ήλιος. Είχαν μεγάλες μπαταρίες λοιπόν, οι οποίες έπαιρναν, αποθήκευαν και έδιναν στο σπίτι. Εγώ δεν μιλάω για μπαταρίες, οι οποίες είναι πολύ δάπανες, εγώ το λέω πολύ απλά. Πάμε λοιπόν τώρα στο ρεύμα που καίμε στους δρόμους. Πληρώνουμε 1,5 εκατομμύριο το χρόνο για αυτό το ρεύμα που καίμε στους δρόμους. Αν εγώ λοιπόν πάω με άλλη τακτική και αλλάξω τις λάμπες και βάλω άλλες λάμπες που θα έχω
τουλάχιστον 60 με 70% μείωση, θα έχω 1.000.000 στην άκρη. Μάλιστα, θα έχω 1.000.000 στην άκρη. Δηλαδή στη ΔΕΗ θα δίνω ένα 500 αντί να δίνω 1,5. Παράδειγμα λέω. Έτσι. Αυτό το εκατομμύριο, αν έχω πάρει τα λεφτά που θα χρειαστεί για να το φτιάξω, δεν ξέρω αν θα είναι 4 ή 5 ή 6 εκατομμύρια, τα πάρω από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων και δίνω 1,5% επιτόκιο. Και από το 1 εκατομμύριο που μου μένει δίνω 200.000 το χρόνο και εκεί θα μου μένουν 800.000 στην άκρη. Ένα ταμείο αυτό. Πάμε στο δεύτερο ταμείο. Μαζεύουμε κλαδιά από όλο το Δήμο. Φορτηγά κάθε μέρα. Από αυτά που κλαδεύετε εσείς και τα βγάζετε απ' έξω. Αν λοιπόν δια της μεθόδου τάδε που δεν επιβαρύνω την ατμόσφαιρα, μπορώ αυτά να τα χρησιμοποιήσω και να παράγω ενέργεια την οποία αγοράζει το κράτος. Γιατί έστω και 1 κιλοβατόρα, αν παράξεις αυτή τη στιγμή, ή με αιωλική ενέργεια ή με αυτόν τον τρόπο, είναι υποχρεωμένο να την αγοράσει. Θα έχω και άλλες 300.000 από εκεί, πληρώνοντας για τη δαπάνη της κατασκευής. Άρα λοιπόν, 800 και 300 μου κάνει 1%. Ήδη έχω διπλασιάσει και με εκείνα που παίρνω τριπλασιάσει τα λεφτά ετησίως για να κάνω έργα. Που τα έργα θα τα κάνω στο λαό. Γιατί δεν γίνονται όλα αυτά? Γιατί δεν είχαμε πληροφόρηση. Πώς μπορεί να γίνει? Εμείς λοιπόν θα ξεκινήσουμε ένα μεγάλο project. Αυτό το project λοιπόν θα το ξεκινήσω τώρα. Ξέρω ότι με παρακολουθείτε και συνάδελφοί μου δήμαρχοι. Καλά κάνετε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε. Άλλωστε αυτά δεν είναι μυστικά. Εγώ τα λέω στους δημότες μου. Οι δημότες μου βλέπουν τι κάνω. Και από εκεί και πέρα να τα κάνετε και εσείς, κύριοι συνάδελφοι. Και αν θέλετε να κάνουμε και διαδημοτικές συνεργασίες και να προχωρήσουμε. Εμείς ήδη προχωράμε τα απορρίμματα, τα σκουπίδια. Από τα σκουπίδια θα έχουμε ένα έμεσο όφελος. Δηλαδή, εκεί που θα μου λέγανε να τριπλασιάσω τα δημοτικά μου τέλη, εγώ τώρα μπορώ να τα κάνω μισή φορά πάνω. Για να φτάσω στο χαμηλό κόστος. Γιατί μέχρι σήμερα δεν έχουμε κόστος για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Ελάχιστο αυτό που έχουμε. Ό,τι έχουμε. Δηλαδή τα φορτηγά, οι βλάβες τους, τα πετρέλαιά τους, αυτά. Μετά όμως είμαστε υποχρεωμένοι, θα πληρώνουμε μία διαχείριση. Μάλιστα. Κάποιοι μας λένε να την πληρώνουμε 120 και εμείς παλεύουμε να την πληρώσουμε κάτω από 60. Αυτά τα λεφτά δεν θα επιστρέψουν σε εσάς. Άρα λοιπόν δεν θα μπω στη διαδικασία και τη βάσανο της περαιτέρω φορολόγησης. Αυτά είναι απλά μαθηματικά. Δεν είναι δημιουργική λογιστική, είναι απλά μαθηματικά. Τα οποία δημιουργούν ταμείο και δημιουργούν εκ του ασφαλούς. Δεν είναι δώσ' μου μπαμπά χαρτζηλίκι. Γιατί το κράτος κάποια στιγμή μπορεί να μην έχει να σου δώσει. Και κάθε χρόνο κόβει. Άρα λοιπόν πρέπει να δημιουργήσουμε για να φτάσουμε εκεί που πρέπει. Συνεπώς, από αυτό το δρόμο θα πάμε. Ήδη εγώ θα φέρω στο Δημοτικό Συμβούλιο άμεσα αυτές τις προτάσεις. Είμαι σίγουρος ότι ομόφωνα θα τις περάσουμε. Διότι κανένας δεν μπορεί να σηκώσει το χέρι του και να πει ότι εγώ δεν θέλω ένα Δήμο να εισπράττει. Έτσι. Όλοι αυτοί οι οποίοι είναι κάτω, φαντάζομαι, έτσι, και για την αντιπολίτευση μιλάω περισσότερο, έτσι, νομίζω ότι θα πούν ναι, γιατί έτσι πρέπει να γίνει. Τώρα θέλω να χτίσω ένα τελευταίο θέμα, γιατί δεν θέλω να σας φάω πολύ χρόνο. Θέλω να θέσω ένα τελευταίο θέμα. Ακούω λοιπόν, λένε κάποιοι από χωριά, ότι ο Δήμος, ξέρεις, δεν έχει κάνει κάποια παρέμβαση στο συγκεκριμένο χωριό ή στο άλλο χωριό. Αυτά είναι ψέματα. Είναι ψέματα. Γιατί και εκεί που φαίνεται ότι μπορεί να μην έχουμε κάνει ένα έργο, γιατί τα περισσότερα είναι μέσω προγραμμάτων, έτσι. Είναι προγραμμάτων που μπορεί να είναι για την ανάπλαση των ορεινών περιοχών, γιατί μπορεί να έχουμε μπει σε τέτοια προγράμματα, να έχουμε πάρει για κάποια χωριά κάποια προγράμματα ή να πάρουμε και για κάποια άλλα κάποια προγράμματα. Όμως, η ασφάλιση των μαθητών στα δημοτικά, στα γυμνάσια και στα λύκεια δεν είναι παιδιά από αυτά τα χωριά που έχουν πάρει την καρτούλα της ασφάλισης, γιατί δεν είναι όλοι οι γονείς ασφαλισμένοι. Τις εκδρομές που γίνονται από την τρίτη λυκείου, τις πολιτισμικές, δεν τις καρπούνται όλοι. Στα ολοήμερα σχολεία δεν φοιτούν και από αυτά παιδιά, από αυτά τα χωριά, όπου εκεί πηγαίνουμε φαγητό. Στο κέντρο του Άργους, στην πρωτεύουσά μας, δεν κατεβαίνουν όλοι αυτοί. Δηλαδή, κατά τον ίδιο λόγο, πρέπει να διαμαρτυρηθεί και ο συνοικισμός του Άργους. Πρέπει να διαμαρτυρηθεί και ο νέος κόσμος. Δεν κάναμε εκεί κανένα μπύργο. Μα παιδιά, για όνομα του Θεού και της Παναγίας, και επικαλούμε τη λογική του πιο απλού ανθρώπου. Ποιος είναι αυτός που λέει αυτές τις αντιπολιτευτικές κουταμάρες και εσείς τον ακούτε? Στο Δήμο έχουν γίνει πλειάδα έργων σε μια εποχή που τα έσοδα των Δήμων είναι μειωμένα κατά 92%. Ποιοι είναι εκείνοι λοιπόν
οι φερέλπιδες καβαλάριδες εντός αγωγικών που θέλουν να υπεύσουν αυτό το μεγάλο άλογο που λέγεται Δήμος Άργος. Ποιο είναι αυτό? Αυτό ήταν κουτσαμένο από τα 4 πόδια όταν ανέβηκα εγώ εδώ και ήρθα εδώ. Κουτσαμένο από τα 4 πόδια ήταν. Δεν μπορούσε να συρθεί, ήταν κάτω. Με 28,5 εκατομμύρια την τετραετία που έπαιρναν οι προηγούμενοι από μένα. Και εγώ παίρνω 2.400 για όλο αυτό το πράγμα. Τι είχαν κάνει? Χρέη μου αφήσανε. 23 εκατομμύρια χρέη στη ΔΕΙΑΡ, στα νερά. Μου αφήσανε χρέη στους Δήμους. Οι Δήμοι που ήρθαν μέσα φέρανε χρέη. Αυτά τα ξεχάσατε. Και έρχεστε σήμερα να ζητήσετε ευθύνες στη χειρότερη ώρα από μένα. Εντάξει, εγώ να φύγω και να έρθει ο επόμενος. Εάν ο επόμενος τα κάνει καλύτερα από μένα, με τα 2 μου χέρια θα τον ψηφίσω. Αλλά εμένα μου βγαίνει πίστη ανάποδα για να μπορέσω να κρατήσω και να φέρω τα πράγματα εδώ που τα έχω φέρει. Και μιλάει η μειοψηφία του 5 και του 7% και προσβάλλει όλους εσάς που είστε πάνω από 90% και βλέπετε αυτά τα οποία βλέπω κι εγώ. Και εσείς τους δέχεστε αυτούς? Έχουν βγει τώρα, έχουν εμφανιστεί κάποιοι σωτήρες οι οποίοι δεν έχουν δουλειά να κάνουν και τάχα μου θα αναλάβουν το Δήμο, όταν συμμετείχαν στο παρελθόν ως προς τη διακυβέρνηση των προηγούμενων κυβερνήσεων, σε αυτή, εντός αγωγικών κυβερνήσεων του Δήμου, και δεν έκαναν τίποτα ή δεν είχαν κάποια, αν θέλετε, θετική προσέγγιση των πραγμάτων, εισήγηση. Ξέρετε, η λύθη μπορεί να δημιουργήσει τεράστια προβλήματα. Να σε κάνει να ξεχάσεις τι είχες πριν και να σου αλλάξει τον προσανατολισμό σου. Κοιτάξτε λοιπόν γύρω σας. Αυτά δεν έγιναν τα έργα που έχουν γίνει έτσι από τον ουρανό. Κοπιάσαμε, αγωνιστήκαμε, κουραστήκαμε, πληθυντικό βάζω, αλλά είναι έργα δικά μας. Και άκουσα έναν ανεκδιήγητο άνθρωπο, ο οποίος είναι μόνο για γέλια, ο οποίος άρχισε να λέει ότι το έργο της ανάπλασης, λέει, είναι κάποιου άλλου, δεν είναι δικό μου. Να λέτε όσα ψέματα θέλετε, να εκτίθεστε όσο θέλετε και καλά κάνετε και εκτίθεστε. Σας βλέπει η κοινωνία, σας ξέρει η κοινωνία, σας έχει χαρακτηρίσει η κοινωνία. Λοιπόν, από εκεί και πέρα συνεχίστε εσείς στον δρόμο και την κατηφόρα σας. Εμείς θα είμαστε εδώ όσο μας θέλει ο κόσμος. Όταν λοιπόν θα καταλάβω και θα διαπιστώσω ότι ο κόσμος δεν με θέλει, θα σηκωθώ και θα φύγω μόνος μου. Πάντως, όσον αφορά προς το παρόν, για τις εκλογές του 2019 θα είμαι υποψήφιος. Όσοι πιστοί προσέλθετε. Αν βάλετε λοιπόν κι εσείς και θα πείτε στον κόσμο τι δεν έχω κάνει, πού έχω κάνει λάθος, τι έχω προσβάλει, αν έχω κλέψει, αν έχω δημιουργήσει προβλήματα με τα ταμεία του Δήμου, εάν δεν πληρώνουμε τις υποχρεώσεις που βρήκαμε από το παρελθόν, εάν δεν βάλαμε κάτι, μια πετρούλα σε αυτό το πράγμα που παραλάβαμε, πότε το ξέραν το Άργος. Πότε το είχαν ακούσει το Άργος πάλι. Λέγανε πού είναι αυτή η πόλη και σήμερα την ξέρουν όλοι. Ναι. Λοιπόν, αν λοιπόν τότε δεν μας θέλει ο κόσμος, να πάμε σπίτια μας και να φέρει τους καλύτερους. Η δημοκρατία αυτό είναι. Και όσον αφορά για τη δημοκρατία, θέλω να πω λοιπόν και στον κύριο Πολάκη και στους φίλους του ότι οι δήμοι και οι δήμαρχοι εκλέγονται με δημοκρατία και αυτά τα που θέλει να κάνει μεσοβδόμαδα, να συναντήσει αποκομμένα τους δημάρχους, τάχα μου να τους πει, και επειδή θα δουν έναν υπουργό μπορεί να κατουρηθούν και οι μισοί από το φόβο τους, λέω εγώ, έτσι, μπορεί κάποιοι να κατουρηθούν από το φόβο τους, να πάει στην ΚΕΔΕ να τα πει. Εμείς έχουμε συνδικαλιστικό φορέα και όργανο. Οι δήμαρχοι εκλέγονται με 50,1%. Και σας ρωτάω, κύριε Πολάκη, και τους φίλους σας ρωτάω, και το φίλο μου τον Γιώργο τον Γαβρίλο ρωτάω δημόσια, όταν αύριο ο δήμαρχος δεν θα έχει την πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο, θέλετε να γίνονται συναλλαγές? Θα σου δώσω μια θέση σε ένα νομικό πρόσωπο, έλα να ψηφίσεις, για να πάρετε κι εσείς κανένα κομμάτι που δεν θα βγάλετε παρά μόνο 2-3 δημοτικούς συμβούλους? Αυτό θέλετε? Πείτε το στον κόσμο ότι το θέλετε αυτό. Πείτε στον κόσμο ότι θέλουμε να διαλύσουμε τα δημοτικά συμβούλια για να έχουμε συναλλαγή. Μιας και τώρα έχετε εκλέξει 3 δημάρχους όλη την Ελλάδα και αύριο δεν θα εκλέξετε κανέναν. Πείτε λοιπόν ότι εμείς, επειδή δεν θα εκλέξουμε κανέναν, θέλουμε να διαλύσουμε όλα τα δημοτικά συμβούλια. Με καλέσατε να έρθω. Δεν έρχομαι. Και ξέρετε γιατί δεν έρχομαι σε αυτό το διάλογο? Γιατί έχουμε φορέα, την Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος. Έχουμε πρόεδρο, τον Γιώργο τον Πατούλη. Και θα πάτε λοιπόν εκεί, θα καθίσετε και θα συζητήσετε. Εμείς μιλάμε για δημοκρατία. Δεν μιλάμε για ασυδοσία. Εμείς μιλάμε για απλή αναλογική. Με 50+1 που εκλέγεται ο δήμαρχος. Και όταν εκλέγεται με 50+1 θα έχει και 50+1 δημοτικούς συμβούλους. Δεν θα υπολείπεται για να κάνει συναλλαγές εις βάρος του λαού. Τελεία και παύλα. Αυτές τις κουτοπονηριές, τις δίθεν αριστερές, αφήσετε στην άκρη. Την καραμέλα του τεμπέλη στην άκρη. Και ακολουθήστε μια άλλη τακτική, η οποία είναι επωφελία. Εμείς δεν ξεχωρίσαμε τα παιδιά στα ολοήμερα σχολεία ποια είναι αριστερών οικογενειών και δεν τα ταΐζουμε και ταΐζουμε τα άλλα.
Εμείς δεν ξεχωρίσαμε τους μαθητές όταν κάναμε ασφάλιση ποια είναι αριστερών οικογενειών και ποια είναι τα άλλα. Εμείς είμαστε εδώ να υπηρετήσουμε ένα λαό και το κάνουμε χωρίς να βλέπουμε χρώματα. Εσείς αυτή τη στιγμή με την πολιτική την οποία ακολουθείτε έχετε φορέσει κόκκινα γυαλιά και κάνετε ό,τι βλέπετε μέσα από αυτά τα πρίσματα τα οποία σας δείχνουν έναν άλλο κόσμο ο οποίος δεν είναι πραγματικός. Εύχομαι να συνέλθετε και να συνέλθετε γρήγορα, γιατί την κοινωνία την πονάτε. Εμείς προσπαθούμε να το φτιάξουμε όσο μπορούμε, αλλά μας δημιουργείται μεγάλα προβλήματα και δεν μπορούμε. Η τοπική αυτοδιοίκηση έχει γονατίσει. Παρακαλώ, δεν μπορώ να είμαι συντομότερος σε αυτές τις τοποθετήσεις που κάνω, γιατί όταν ανοίγω ένα θέμα δεν μπορώ να βάλω μόνο τον τίτλο. Πρέπει να εξηγήσω και δύο πράγματα. Δεν με βλέπουν μόνο πανέξυπνοι άνθρωποι, επιστήμονες. Με βλέπουν και απλοί άνθρωποι που θέλουν να καταλάβουν μέσα από αυτό τι συμβαίνει. Και προσπαθώ να είμαι όσο δυνατόν περισσότερο απλουστευτικός. Θα παρακαλέσω θερμά και το κάνω πάντα. Μιλήστε για αυτά που ακούτε. Μιλήστε με τους δίπλα σας που μπορεί να μην μπορούν να κάνουν χρήση αυτού του διαδικτύου. Πείτε τους αυτά που ακούτε. Μιλήστε τους. Ενημερώστε τους. Πείτε τους ότι τα έργα που γίνονται δεν είναι μόνο για την πόλη στην οποία γίνονται, για το Άργος. Είναι για όλο το Δήμο Άργους Μυκηνών. Το Μέγας Αλέξανδρος το επισκέπτονται όλοι. Δεν είναι κάποιοι από χωριά που δεν το επισκέπτονται και τους κλείνουν με την πόρτα. Γιατί μπορεί στα χωριά να μην φτιάχτηκε ένας Μέγας Αλέξανδρος, αλλά δεν είχε φτιαχτεί και ποτέ στο παρελθόν τίποτα. Όταν ήταν οι εποχές της ευμάρειας. Άρα, παλεύουμε και προσπαθούμε. Δείτε και λίγο την εικόνα σε άλλους δήμους. Τι ακριβώς συμβαίνει. Δείτε τη φτώχεια που έχει επικρατήσει και κάτι ακόμα με μεγάλο σεβασμό σε εσάς που με βλέπετε, κλείνοντας. Παιδιά, δεν είμαι ο Κόπερφιλ. Δεν μπορώ να εμφανίζω σε βουνά πάνω σε βουνοκοφές φορτηγά και να εξαφανίζω την Ακρόπολη. Δεν μπορώ να τα κάνω αυτά. Δεν είμαι μάγος. Παλεύω νύχτα μέρα. Ξενυχτάμε μέχρι τις 2 και τις 3 η ώρα. Χθες είχα μια τέτοια συνάντηση μέχρι πάρα πολύ αργά. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα όμως. Δεν μπορούν να συνεχιστούν επί πολύ. Γονατίζει σαν άνθρωπος και όταν από την άλλη μεριά δεν ακούς, αν θέλεις, την αλήθεια και προσπαθούν κάποιοι να διαστρεβλώσουν με ψέματα. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Να είστε καλά ως την άλλη εβδομάδα. Γεια σας.